που κοινοποίησε στον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Μεϊμαράκη. Λοιπόν, πάμε στο σημείο αυτό να πούμε μια καλημέρα στην πολύ όμορφη Θεσσαλονίκη και επίσης την πολύ όμορφη βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Έλενα Ράπτη, η οποία δεν ασχολείται μόνο με την πολιτική, ασχολείται και με μια εκστρατεία που έχει η ίδια, τρέχει από εδώ και πέρα, για την σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών. Είναι έτσι. Καλημέρα σας, κυρία Ράπτη. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Καλή σας μέρα, χαρά μου. Πράγματι είναι έτσι, με την έννοια ότι τους τελευταίους μήνες ασχολούμαι με το Συμβούλιο της Ευρώπης. Μετέχω στο Συμβούλιο της Ευρώπης και μόλις πριν από λίγους μήνες η κυρία Μπακογιάννη, επικεφαλής ελληνικής αντιπροσωπείας, με όρισε συντονίστρια στην καμπάνια 1 στα 5 του Συμβουλίου της Ευρώπης. Αυτό σημαίνει ότι εγώ οφείλω να δρομολογήσω αυτή την καμπάνια ενημέρωση και ευαισθητοποίηση σε όλη τη χώρα. Είναι για την πρόληψη της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης και ονομάστηκε 1 στα 5 γιατί 1 στα 5 παιδιά πέφτει θύμα κάποιας μορφής σεξουαλικής κακοποίησης. Δυστυχώς και στην Ελλάδα τα ποσοστά είναι εξαιρετικά υψηλά. Περίπου το 16% ηλικίας 10 με 14 ετών, σύμφωνα με έρευνα του Ινστιτούτου Υγείας του Παιδιού, δείχνει ότι αυτά τα παιδιά κάποια στιγμή στη ζωή τους δέχτηκαν κάποια μορφή σεξουαλικής κακοποίησης. Το προφίλ των θητών ποιο είναι, κυρία Ράπτη? Είναι ως επιτοπλίστων πρόσωπα από το στενό, οικογενειακό, συγγενικό ή φιλικό περιβάλλον. Τι λες? Φοβερό αυτό που λέτε. Δηλαδή που το παιδί γνωρίζει και εμπιστεύεται. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ελάχιστες είναι οι φορές που μπορεί ο δράστης να είναι ένα πρόσωπο άγνωστο. Γι' αυτό το λόγο το Συμβούλιο της Ευρώπης μας έχει δώσει 3 πολύτιμα εργαλεία και δημιουργήσαμε εμείς ένα τέταρτο. Το πρώτο είναι ένα τηλεοπτικό σποτάκι που προβλήθηκε ως κοινωνικό μήνυμα σχεδόν από όλους τους τηλεοπτικούς σταθμούς δωρεάν για 1 μήνα και θα επαναληφθεί το φθινόπωρο. Επίσης υπάρχει ένα παραμύθι το οποίο έχω στα χέρια μου και σας έχω στείλει ηλεκτρονικά. Απευθύνεται κυρίως σε παιδιά ηλικίας 3 έως 7 ετών, 7-8 ετών, διότι εξηγεί με πολύ απλό τρόπο πώς να μην επιτρέπει το παιδί σε κανέναν να το αγγίζει στην περιοχή που είναι το εσώροχο. Και το κάνει αυτό σταδιακά, δηλαδή δείχνει πώς ο δράστης είναι ένα πρόσωπο από το οικείο περιβάλλον του παιδιού, που όπως είπαμε το παιδί γνωρίζει, αγαπά και εμπιστεύεται, περνάει χρόνο με το παιδί, του κάνει όλα τα χατήρια. Και εμείς βλέπουμε, κυρία Ράπτη, τώρα φωτογραφίες τις οποίες μας έχετε στείλει από την εκστρατεία και από τις ενέργειες που κάνετε όλες αυτές για να προστατέψετε τα μικρά παιδιά από την κακοποίηση. Στην Ελλάδα και θα συνεχίσουμε. Ολοκληρώνοντας το σποτάκι, να σας πω ότι ο δράστης, το σποτάκι και το παραμυθάκι που είναι παρόμοια, ο δράστης αρχίζει σταδιακά να αγγίζει το παιδί, λίγο στο πρόσωπο ή στο χεράκι και στη συνέχεια προσπαθεί να το αγγίξει στην περιοχή που είναι το εσώροχο. Και εκεί το παιδί θυμώνει και φεύγει και αυτός, σύμφωνα με το Συμβούλιο της Ευρώπης, είναι ο κανόνας του εσώροχου. Έχει δικαίωμα το παιδί να αρνηθεί ένα άγγιγμα και για να μην μπερδευτεί με ιατρικές ορολογίες, επέλεξε το Συμβούλιο της Ευρώπης να ορίσει τον κανόνα του εσώροχου, ώστε το παιδί με πολύ απλά και κατανοητά λόγια να ξέρει πού δεν πρέπει να επιτρέπει κανένα να το αγγίζει. Παράλληλα όμως το Συμβούλιο της Ευρώπης έχει ετοιμάσει και ένα άλλο πολύτιμο εργαλείο, το οποίο μοιράζουμε στην καμπάνια που μόλις νωρίτερα δείξατε και σε οπτικό υλικό, μέσα από τις φωτογραφίες. Σε αυτό το έντυπο εξηγεί στο γονέα, στον εκπαιδευτικό, στον κηδεμόνα, πώς να προσεγγίσει το παιδί. Πώς να του εξηγήσει πότε ένα άγγιγμα είναι καλό και πότε κακό. Πώς να του εξηγήσει πότε ένα μυστικό είναι καλό και πότε κακό, γιατί όπλο των δραστών αποτελεί μυστικότητα. Ζητά δηλαδή ο δράστης από το παιδί να κρατήσουν μυστικό αυτό που συμβαίνει. Και αντιλαμβάνεστε, για να μην γίνει γνωστό και το αποφύγει το παιδί, μπορέσει να βρει διέξοδο, αλλά παράλληλα για να το κάνει σταδιακά να νιώσει ενοχικά και να μην τολμά και το ίδιο να αποκαλύψει τον εφιάλτη που βιώνει. Το εργαλείο που εμείς φτιάξαμε εδώ στην Ελλάδα είναι αυτό και αφορά τις ανοιχτές γραμμές επικοινωνίας. 7 ανοιχτές γραμμές, στις οποίες μπορεί να απευθυνθεί οποιοδήποτε, είτε ο γονιός, είτε το παιδί που κακοποιείται, είτε ένας δάσκαλος, είτε ένας γείτονας που βλέπει αυτό το φαινόμενο να συμβαίνει, για να πάρει περισσότερη πληροφόρηση, ειδική ενημέρωση από εξειδικευμένους επιστήμονες. Μάλιστα. Πέραν όλης αυτής της δραστηριότητας που καλά κάνετε και την αναδεικνύετε, με όποιον τρόπο μπορείτε, κυρία Ράπτη, ήθελα να σας ρωτήσω, η πολιτεία, η επίσημη πολιτεία, ποια μέτρα λαμβάνει έτσι ώστε να ενημερώσει τους γονείς αφετέρου, αλλά και τα ίδια τα παιδιά? Θα σας πω, αυτή η πρωτοβουλία είναι πρωτοβουλία της πολιτείας, διότι στηρίζεται 100% από τη Βουλή των Ελλήνων.
και από τον πρόεδρο, τον κύριο Μημαράκη, ο οποίος έχει δείξει εξαιρετική ευαισθησία. Δεν υπάρχει budget για την καμπάνια και όλα τα έντυπα αυτή τη στιγμή προέρχονται από το τυπογραφείο της Βουλής. Ωστόσο, να σας πω ότι έκανα πολύ σημαντικές επαφές και με τον Υπουργό Παιδείας, ο οποίος ενδιαφέρεται πάρα πολύ για το θέμα και θέλει να το περάσει μέσα από την εκπαίδευση. Και θα αναζητήσουμε μέσα στο καλοκαίρι τους μηχανισμούς μέσα από τους οποίους μπορεί να περάσει. Βεβαίως και έχει την άδεια η καμπάνια να βρίσκεται στα σχολεία και να ενημερώνει. Αλλά πολύ σημαντικές συνεργασίες έχουν γίνει μέχρι στιγμής και με το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, όπου εκεί με την Υπηρεσία Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος και με τον κύριο Σφακιανάκη που κάνει εξαιρετική δουλειά, πραγματικά εξαιρετική δουλειά όλα αυτά τα χρόνια, είχα την ευκαιρία να βρεθώ στο πλευρό του και σε αυτή την περιοδία που έκανε, ενημερώνοντας τους πολίτες, νέους και παιδιά για τους κινδύνους στο διαδίκτυο, εγώ είχα την πολυτέλεια να ενημερώνω για την πρόληψη της κακοποίησης. Μάλιστα. Πήγαμε ήδη σε 8 πόλεις με τον κύριο Σφακιανάκη και θα πάμε σε άλλες 18 Σεπτέμβρη-Οκτώβρη. Κυρία Ράπτη, συνεχίζουμε την προσπάθεια. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι αξιέπαινη η προσπάθεια που κάνετε. Πέραν της πολιτικής που ασχολείστε και με θέματα ουσιώδες, γιατί αυτά είναι τα ουσιώδη θέματα. Έτσι δεν είναι? Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε κοντά μας και συνεχίστε αυτή την προσπάθεια. Ειλικρινά είναι μεγαλειώδη και έτσι αξίζει πολλών συγχαρητηρίων.